Ρεκ, οκ, let's go. Μεγάλες στιγμές, κυρίες και κύριοι. Ένας μεγάλος τρίλος των γηπέδων. Μεγάλος τρίλος των γηπέδων, he's back. Κροάτης, his name. Ήρθε να αποδείξει πολλά. Ήρθε να κλείσει στόματα. Και να ανοίξει. Εδώ βλέπουμε την team. Προσπαθούμε να βάλουμε τώρα, ξέρεις. Εδώ μεγάλο αστέρι. He's back again. He's the one. He's the man. He's the man. He's the man. Yeah. Let's go. Come on τώρα. Πώς τον είπαμε αυτόν άρε χθες? Έλα τώρα μην κάνετε τα τέτοια. Εγώ είδες, ήθελα να το βάλω. Να σου πω πώς σε είπαμε χθες ρε φίλε? Πρωτέας πώς σε είπαμε? Ο Δευτερέας, ναι, και το παρατσούκλι. Να την Dream Team. The two boys. Όχι, θα βγω. Θα βγω. Πάμε. Πάμε, shoot! Καταγράφτηκε. Όχι ρε μαλάκα. Άνετος ο Νίκος. Δεν φοβάται. Είναι γρήγορος. Είναι έλουρος. Δεν παίρνει χαμπάρι. Χωρίς το εκεί ένα βρωμίδι. Όχι ρε μαλάκα. Τι είναι αυτά ρε? Έλα κάνε κίνηση. Shit. Νάτος. Ο Δευτερέας έβαλε το πρώτο του. Backdoor. Εύκολο το rebound. Κάτω εκεί είσαι. The rebound! The air ball! Πάρε κύριε Κροάτε. Θες να το πιάσω? Άσε να δούμε. Πόσο είναι? 2 όλα, δεν είναι? Όπα, τι έχουμε εδώ? Σουτ! Έτσι. Νάτος ο Δευτερέας. Ναι ρε, τίποτα άλλο. Δώσ' το εκεί πέρα αγόρι μου. Δευτερέας με την μπάλα. Σουτάρει ένα τούβλο, εντάξει. Νάτος ο Croatian. You got it, boy. Shit!
Τι έχουμε εδώ, όπα. Έλα ρε προφέα! Πάτα μωρή. Νάτος ο Πρωτέας όμως, μίλησε. Πήρε το rebound. Φοβάσαι, Ω, να κοίτα φάουλ. Τι φάουλ ρε φιλαράκι. Βγαίνει να πάρει μπάλα, ζητάει. Οπ, damn. Time out, Kelly. Κάτσε. Μαλάκα, τα έχει φτύσει ο Κροάσιαν. Σε λίγα από τα... Κάτσε το ταπίδι. Οπ, να το. Πόσο είναι? 5-2 ρε. 5-2 ρε. Γράφω στο χατρά. Νάτος όμως, ο Κροάσιαν, νάτος, εδώ είναι. Εδώ είναι. Πίεση. Φιαλή. Shit! Ζητάει μπάλα ο Κροάτης, δεν τη χορταίνει. Oh shit! Όπα Παπαέλουρος! Μπαλαρίνος! Όχι ρε φίλε, αυτό είναι. This is Croatia. He's back. Oh shit. Oh, Πρωτέας power. Νάτος. 6-5. 6-4. Τον έχει κάνει γιογιό.
Φάουλ λέγεται, φιλαράκι. Πέσε. Να γράφουμε τέτοια θέλω. Let's go, let's go. Croatian is on fire. Ο Πρωτέας είναι αλήτης. Κάρφωσε! Μπλοκ εκεί, μπλοκ. Τώρα είναι ανοιχτός ρε μαλάκα. Φάουλ. Ελάτε να το δούμε στο replay. Αυτό ζουμαρέτο ήταν φρεσκότατη. Τι ήτανε? Φρεσκότατη. Τι είχε? Μεγάλο χέρι μέσα. Όχι, δεν καταλαβαίνω. Εδώ έφυγε. Κάτσε ρε μαλάκα. Ναι, έχει δίκιο. Αλλά το θέμα είναι όταν ρίχνεις τάπα να μην μπαίνει το καλάθι. 11. 9 ήταν. Σταμάτα. Σταματάμε, οκ.